Καλώς ήλθατε σε ένα ακόμη unboxing. Σήμερα έχουμε στα χέρια μας τα Hailu GT1 Plus. Τα GT1 είναι πιθανότατα το πιο φορητό σετ ασύρματων ακουστικών που κυκλοφόρησε μέχρι σήμερα. Είναι κατασκευασμένο από ABS πλαστικό και συνδέονται με το κινητό σας μέσω του Bluetooth 5. Η μέγιστη απόσταση που παραμένουν συνδεδεμένα χωρίς εμπόδια είναι τα 10 μέτρα. Τα ακουστικά είναι IPX5, δηλαδή αδιάβροχα από υδρότα και ασθενή βροχή. Θήκη φόρτισης είναι σχεδόν ίση σε μέγεθος με τα δύο ακουστικά το ένα δίπλα στο άλλο. Τα ακουστικά ζυγίζουν μόλις 3,9 γραμμάρια το καθένα. Τα ίδια τα ακουστικά είναι πολύ συμπαγή και κρατάνε χαμηλό προφίλ, καθώς χωράνε ολόκληρα μέσα στο αυτί χωρίς να προεξέχουν. Όπως και η θήκη, τα ακουστικά είναι κατασκευασμένα από πλαστικό, έχουν μάτι υφή και είναι στρογγυλεμένα. Στο πάνω μέρος αχνοφαίνεται το λογότυπο Hailu. Μπροστά υπάρχει μια μικρή εγκοπή για να ανοίγεις πιο εύκολα το καπάκι, το οποίο είναι και μαγνητικό. Στο κάτω μέρος υπάρχουν οι πληροφορίες και πίσω βρίσκεται είσοδος φόρτισης micro-USB. Ανοίγοντας το καπάκι, θα βρούμε δύο κοιλώτες όπου μπαίνουν τα ακουστικά και δύο πινέζες στην καθεμία, οι οποίες φορτίζουν τα ακουστικά. Μαγνήτες υπάρχουν και πάνω στα ακουστικά τα ίδια. Η εφαρμογή των ακουστικών φυσικά διαφέρει σε κάθε αυτή, γι' αυτό και υπάρχουν τρία διαφορετικά μεγέθη ear tips, μικρά, μεσαία και μεγάλα. Δοκιμάστε τα και αν αισθάνεστε καλά τον μπάσο, θα ξέρετε ότι θα έχετε το σωστό ζευγάρι. Μέσα στο κουτί θα βρούμε τα ακουστικά, τη θήκη, τα ανταλλακτικά ear tips, ένα καλώδιο micro-USB και τις οδηγίες χρήσης. Τα ακουστικά διαρκούν περίπου 5 ώρες με μία μόνο φόρτιση, ενώ μπορούν να φορτίσουν έως και 5,5 φορές από τη θήκη. Συνδέονται αυτόματα όταν τα βγάζετε από τη θήκη και αποσυνδέονται όταν το τοποθετείτε ξανά. Και τα δύο ακουστικά διαθέτουν κουμπιά Fish που σου επιτρέπουν την εύκολη και γρήγορη αλληλεπίδραση με το κινητό σου, όπως και ένα LED. Πατώντας παρατεταμένα τα ακουστικά, γίνεται ενεργοποίηση-επενεργοποίηση ή απόρριψη της κλήσης. Πατώντας μία φορά, γίνεται παύση της μουσικής. Πατώντας δύο φορές στο αριστερό ή στο δεξί, γίνεται παράληψη του τρέχοντος τραγουδιού ή απάντηση τερματισμός της κλήσης. Ενώ πατώντας 3 φορές, ενεργοποιείται το Voice Assistant. Δυστυχώς, δεν είναι δυνατή η αλλαγή της έντασης στα ακουστικά. Το μπάσο είναι δυνατό και καθαρό το απαιτεί μουσική, χωρίς όμως να καλύπτει όλες τις υπόλοιπες συχνότητες. Υπάρχουν κάποια σημεία στα οποία δεν μείναμε ευχαριστημένοι με τη χρήση τους. Ορισμένες φορές, όταν βλέπαμε ένα βίντεο στο YouTube, τα ακουστικά έκαναν εναλλάξεις διακοπές ή ακόμα και έκλειναν, χωρίς όμως να έχει τελειώσει η μπαταρία. Ακόμη, πολλές φορές όταν τοποθετούσαμε τα ακουστικά στη θήκη δεν απενεργοποιούνταν, με αποτέλεσμα να μην είχαμε ήχο από το ηχείο του κινητού. Έχοντας αναφέρει όλα τα παραπάνω και ύστερα από αρκετό καιρό που τα χρησιμοποιώ, μπορώ να πω πως τα ακουστικά αυτά είναι πολύ καλά για την τιμή τους και αν θέλετε ένα ζευγάρι ακουστικά που δεν θα τραβάει την προσοχή, τότε τα GT1 Plus είναι για εσάς. Ήρθαμε στο τέλος ενός ακόμη βίντεο. Μέχρι το επόμενο, να έχετε μια υπέροχη μέρα και μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe για να βλέπετε πρώτοι όλα τα βίντεο που ανεβάζουμε.